Τι ακριβώς είναι η νευροαισθητική? Η νευροαισθητική είναι ένας σχετικά νέος κλάδος των νευροεπιστημών, ο οποίος προσπαθεί να διερευνήσει το βιολογικό υπόστρωμα της τέχνης, δηλαδή με ποιο τρόπο ο εγκέφαλος παράγει αλλά και απολαμβάνει έργα τέχνης. Ποια ήταν τα βασικότερα συμπεράσματα του συμποσίου? Πρώτον, θα πω ότι είχαμε τη μεγάλη χαρά να έχουμε πολλούς νέους επιστήμονες και αυτός ήταν ένας από τους βασικούς στόχους. Τα κεντρικά σημεία στα οποία θα ήθελα να μείνω είναι φυσικά η ομιλία του κ. Ζέκη, που υπενθύμιζε σε όλους μας τη σημασία αυτού του νέου κλάδου και το πώς πρέπει να διευρυνθεί και να περιλάβει μέσα διεπιστημονική προσέγγιση. Το δεύτερο είναι ότι πραγματικά ο δακτύλιος καλλιτεχνών νευροεπιστημόνων πρέπει να διευρυνθεί και να γίνει πιο στέρεος, να παγιωθεί. Ποιοι φορείς βοήθησαν στη διοργάνωση του συμποσίου αυτού? Το συμπόσιο τελεί υπό την αιγίδα της Ιατρικής Σχολής Αθηνών και υπό την αιγίδα της Ελληνικής Εταιρείας Νευροεπιστημών. Θα ήθελα από αυτή τη θέση να ευχαριστήσω θερμά την υποστήριξη του κυρίου Χρούσου, του καθηγητού παιδιατρικής, ο οποίος με τον ενθουσιασμό, την υποστήριξη και την εκλεπτισμένη προσωπικότητά του πραγματικά βοήθησε απίστευτα στην διοργάνωση αυτού του συμποσίου. Δεύτερον, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Ευθυμιόπουλο ως πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Νευροεπιστημών, ο οποίος αρχικά μας έδωσε την αιγίδα και υποστήριξε και εκείνος βασικά όλο το συνέδριο σε όλη τη διοργάνωσή του. Ποιος ήταν ο σκοπός του διαγωνισμού φωτογραφίας που διοργανώσατε στα πλαίσια του συμποσίου? Θέλαμε σε αυτό το συμπόσιο να υπάρχει συμμετοχή νέων επιστημόνων και θέλουμε να υπάρχει διαδραστικότητα πέρα από την διεπιστημονικότητα. Κάναμε λοιπόν αυτό το διαγωνισμό, τον προκηρύξαμε προκειμένου οι νέοι επιστήμονες να έρθουν να συμβάλλουν όχι μόνο παθητικά αλλά και ενεργητικά. Πραγματικά ανταποκρίθηκαν, έστειλαν πολύ ενδιαφέρουσες φωτογραφίες με πολύ ενδιαφέροντες τίτλους και θεματολογία. Και προφανώς κάποιοι πήραν και τα 3 βραβεία που είχαμε υποσχεθεί, τα οποία έχουν ένα συμβολικό χρηματικό ποσό, αλλά κυρίως ανέδειξαν ότι πραγματικά τα νέα παιδιά ενδιαφέρονται για αυτά τα τόσο προχωρημένα και εκλεπτισμένα θέματα των νευροεπιστημών.